Και θα σου πω πως αγαπώ, ζωήτσα μου. Κωνσταντί Βούλωτο. Ναι, σ' αγαπώ. Πάμε σου είπα, μωρέ. Τι τρέχεις αργάνα, σ' ακούν τα ψάρια και φεύγουνε. Για κατάδαρναμε εδώ. Αυτό άτιμο. Μου ξέφυγε. Σε μυριστήκανε που σε ατζαμείς και σε κοροϊδεύουν. Να, κοίταξε, εγώ θα τραγουδήσω και θα βγάλω έξω μια τσιπούρα. Έλα τσιπούρα μου, έλα γιατί σ' αγαπώ. Το βλέπεις? Δεν φταίς εσύ. Φταίω εγώ με τα τραγούδια σου και με τα Αν δεν μάθεις καλά το τραγούδι, ψάρι της προκοπής δεν σηκώνεις. Κωνσταντί! Κωνσταντί! Η αραβωνιαστικιά σου. Η ζωήτσα, τι να θέλει. Πάμε να δούμε. Τι είναι, ζωήτσα? Πρέπει να έρθει σπίτι. Σε κερεύει ο πατέρας. Τι με θέλει? Ο Σταμάτης το παρακάλεσε να πάρεις την παρέα σου και να πάτε στο μαγαζί του απόψε. Α, αυτή τη δουλειά θα κάνουμε τώρα. Θα τραγουδάμε εμείς για να μαζεύει αυτούς δεκάρες. Να πας, Κωνσταντί, αφού το υποσχέθηκε ο πατέρας. Θα πάω για χατήρι σου. Έλα, πάμε. Οπ. Δυο σου μάτια πάντα ζητώ τα γλυκά. Όλα τα άστρα ψάχνω στον ουρανό, δεν βρίσκω σαν αυτά λαμπερά μαγικά. Σαν τα μάτια τα δικά μόνος όταν γυρνώ, τα δυο σου μάτια πάντα ζητώ, αγαπώ. Μες στη βάρκα η δυο αγκαλιά, πάμε πούμε μ' αγάπης φιλιά. Αγκαλίτσα, θα σένα νουρίζω, στο αυτάκι θα σου ψιθυρίζω. Σ' αγαπώ, τα φιλιά σου ποθώ, τη γλυκιά συντροφιά σου ζητώ. Τη ζωή μου να ζήσω κοντά σου, σ' αγαπώ πάντα, σ' αγαπώ.
Καλώς τα παιδιά. Καλησπέρα, πατέρα. Γεια σου, Περμασταύρο. Πώς πήγε το ψάρεμα. Α, περίφημα, πατέρα. Εσύ, Σπύρο. Ψάρεμα με καντάδα. Έλα, άσε τις γκρίνιες τώρα και πήγαινε να σου λουποθείς λιγάκι. Και όπως είπαμε το βράδυ σου σταμάτη, Εντάξει. Καλή νύχτα, Περμασταύρο. Καλή νύχτα, παιδί. Και άκου Ζαργάνα, κοίταξε να μάθεις το τραγούδι για τα ψάρια, Όρεξη έχεις. Θα σας περιμένω να επιστρέψετε, κυρία. Όχι, Φρόσο. Θα κατέβω για φαγητό και πιθανόν να αργήσω. Εσύ τακτοποίησε το δωμάτιο και μετά είσαι ελεύθερη. Πολύ καλά, κυρία. Πέρασε πια η σεζόν, μείναμε εμείς και εμείς. Σήμερα έφυγε και ένα γνωστοπούλου. Είναι αλήθεια πως διέλυσε τους Αραγώνας της με το Μάκη? Ο Μάκης την άφησε. Δεν έχει πια πεντάρα. Ο πατέρας της έχασε όλη του την περιουσία στο χρηματιστήριο. Μπα, η Λαμπρίδου εδώ. Σ' αρέσει εδώ, κυρία? Ναι, ευχαριστώ. Ένα βερμούτ, παρακαλώ. Τα διαταγά σας. Ποια είναι αυτή η Λαμπρίδου? Δεν την ξέρεις? Α, Μασέρ. Μια πρώην ηθοποιός της επιθεωρήσεως και κατόπιν ερωμένη του Αντζίπα. Του τραπεζίτη? Ναι, και σήμερα του εφοπλιστού Γεράκη. Δηλαδή η γυναίκα με δράση μας. Καλησπέρα σας, κυρίες μου. Καλησπέρα σας, κύριε Μεναρδί. Πώς, μόνος απόψε? Ναι, έφυγε η παρέα μου και... Αν σας ευχαριστεί η δική μας. Τιμή μου. Παρακαλώ. Όχι, merci. Merci. Τι τα θέλετε, κύριε Μεναρδί? Σας εκτιμώ πολύ. Έχετε ένα τάκτ. Η καλοσύνη σας. Όχι, μου αρέσουν πολύ οι ευγενικοί κύριοι και η καλή ανατροπή. Σήμερα μας έχει πνίξει ο σαμφασονισμός. Φανταστείτε, κυρίες του κόσμου και κάνουνε παρέα με ντεμιμοντέν. Για δέστε κάθισμα αυτή η Λαμπρίδου. Η Μιράντα εδώ. Τη γνωρίζετε? Πολύ καλά. Είχε παίξει σε ένα έργο μου στο θέατρο. Είναι κρίμα που αυτή η γυναίκα άφησε το θέατρο. Με συγχωρείτε μια στιγμή. Τι ευχάριστος έκπληξη. Τον κύριο Μεναρδί. Καθίστε. Τώρα μας έρχεστε που έφυγε όλος ο κόσμος από το νησί. Γι' αυτό ακριβώς ήρθα. Κουράστηκα από το θόρυβο της Αθήνας. Κύριε πολύ ησυχία. Και ο κύριος Γεράκη. Ο Μίμης. Μια μικρή παρεξήγηση. Εξάλλου έφυγε για την Αγγλία. Καυγαδάκι ή ερωτική απογοήτευση. Νεύρα ίσως. Θα δικλείσετε, κυρία? Έχω μια ιδέα. Έρχεστε να πάμε σε μια ταβέρνα εδώ κοντά. Έχει, ξέρετε, πάντοτε φρέσκα ψάρια. Μαζεύετε εκεί και μια παρέα από νησιώτες που τραγουδούνε περίφημα. Πάντως θα περάσετε τη βραδιά σας πολύ καλύτερα από εδώ. Γιατί όχι. Αφήστε, θα φύγω με τον κύριο. Πολύ καλά, κυρία. Θα κοιμηθείς εδώ απόψε, Κωνσταντή? Ναι, στρώσε μου. Θα γυρίσω γρήγορα. Άντε τώρα, γιατί άργησες? Είναι νωρίς ακόμη, έχω καιρό. Έλα, πάμε λίγο παρακάτω. Τι όμορφη που είναι η βραδιά απόψε. Το φεγγαράκι μας χαμογελάει. Αυτό βλέπω και δεν μου κάνει καρδιά να φύγω από κοντά σου. Έτσι μου έρχεται να μην πάω σου στα μάτια και να μείνω μαζί σου. Κι εγώ θέλω να είμαι μαζί σου, Κωνσταντί μου.
Αλλά μια και το υποσχέθηκες, πρέπει να πας. Εμείς έχουμε όλο τον καιρό δικό μας. Έχεις δίκιο. Άλλωστε ύστερα από λίγο, αν όλα πάνε βολικά, θα ενωθούμε για πάντα. Και θα σε κάνω την πιο ευτυχισμένη μικρή γυναικούλα του κόσμου. Έλα, πάμε τώρα. Γιατί είναι αργά και θα σε περιμένουν. Φίλησε με ακόμη μια φορά, αγάπη μου. Πάλι μαζί το ξύδι. Αν γουστάρει, θα δεν ξαναγουστάρει, μην ξαπατηθάεις εδώ. Έλα, εντάξει, δεν είναι και πότε κρασία. Έχει κρασία. Όλο, κύριε. Και να κοκκινέλα, θα μας βγάλει θαύμα. Καλησπέρα, παιδιά. Ρε, καλώς από γιατί. Έλα, κάτσε. Γιατί άργησε. Θα να αφήνει τα σωρόπια. Σταματή, ένα ποτήρι καθαρό και παραστάκι. Παιδιά, μάθατε το καινούριο σύστημα του Ζαργάνου να πιάνει ψάρια. Για λέγε. Δεν αφήνει τα ξυπνάδες. Σήμερα το απόγευμα, λοιπόν. Είμαι πολύ ευχαριστημένη που σας βρήκα. Είχα τέτοια πλήξη. Αγαπητοί φίλοι, μα δεν βαρεθήκατε να ζείτε έτσι. Γιατί δεν παντρεύεστε? Δεν είναι τόσο εύκολο. Μια γυναίκα σαν και εσάς. Εγώ, Μιράντα... Το ξέρω. Είστε έτοιμος να μου δώσετε το χέρι σας. Και ο Γεράκης το ίδιο. Μα δεν θέλω αυτό. Γυρεύω κάτι άλλο. Νιάτα και κάποιο σκοπό στη ζωή. Πιστέψτε με, μετανοώ που άφησα το θέατρο. Και πάνω στην κορώνα που λες, τραβάει το καλάμι και να ένα ψάρι. Έτσι δεν γάνα. Δεν παρατάρει εγώ τις γλαμάρες να μας κάνει τραγουδάκι. Οπωσδήποτε Κωνσταντίνα. Μπορώ να σκαλάσω εγώ το χατήρι. Άντε, πιάστε την κιθάρα. Ρε Ζαργάνα, θα μας τραγουδήσεις. Εγώ να φέρω την ψάρι θα πιάσεις. Και στα φρισμένα κύματα σου ζωή χρυσή πάντα παίρνω. Αλλά σαν πλατιά να χτες λεβεντιά με καλή καρδιά για όλα για. Αλλά σαν πλατιά να χτες λεβεντιά με καλή καρδιά για όλα για. Πίσα μαΐστρος τραμουντάνα, τα ψάρια τρίζουν τα πάνια, το δίληνο με την καμπάνα θα βγούμε στο νησί παιδιά. Μια μελάχρινη, μια γάλανη θα μας καρτερά για όλα για. Μια μελάχρινη, μια γάλανη θα μας καρτερά για όλα για. Γλυκά ματάκια αγαπημένα μας περιμένουν στο γυαλό και η παρέα στην ταβέρνα με το κρασάκι το παλιό. Καπέλα κρασί φέρε μας μισή κέρνα τα παιδιά για όλα για. Καπέλα κρασί φέρε μας μισή κέρνα τα παιδιά για όλα για.
τα παιδιά πήρα τα πανιά, φτάνουμε πια στο νησί. Μας περιμένει θερμή αγκαλιά και το παλιό κρασί. Τα παιδιά πήρα τα πανιά, φτάνουμε πια στο νησί. Μας περιμένει θερμή αγκαλιά και το παλιό κρασί. Τι σκέπτεστε? Τι συμπαθητικά που τραγουδάει και τι ωραίο τέμπρο φωνής. Ποιος είναι? Είναι το πιο αγαπημένο παλικάρι του νησιού, ο Κωνσταντής. Τι κρίμα μια τέτοια φωνή να πηγαίνει χαμένη. Θα ήθελα πολύ να τον γνωρίσω. Τίποτα το ευκολότερο, αγαπητή μου. Μια στιγμή. Με συγχωρείτε, κύριοι. Μια κυρία από τα Αθήνας που σας άκουσε να τραγουδάτε ενθουσιάστηκε με τη φωνή σας και θέλει πολύ να σας γνωρίσει. Αν αυτό δεν στεναχωρεί τη συντροφιά σας... Τι κάθεσαι, δεν προσβάλλουν ποτέ μια κυρία. Καλά στις δόντια αργάνες, άντε πήγαινε. Άρα δεν έχει δίκιο ο Κωνσταντής. Πάλι τραγούδι σ' άλλο θέλει. Και αυτή τη φορά μου φαίνεται πως είναι λαβράκι. Θα πάρετε ένα ποτηράκι μαζί μας? Ευχαρίστως. Γκαρσόν, ένα ποτήρι παρακαλώ. Αμέσως. Έχετε μια περίφημη φωνή. Χαρίσατε μια εξαιρετική βραδιά απόψε. Σας ευχαριστώ. Μου δίνετε όμως μεγάλη αξία, κύριε. Όχι, όχι, σας βεβαιώ. Και δεν σκεφτήκατε ποτέ να την καλλιεργήσετε? Δεν είναι κρίμα μια τέτοια φωνή να χάνετε έτσι άδικα? Αυτά είναι όνειρα για μας εδώ, κυρία. Εξάλλου χρειάζονται χρήματα, ξένια στη ζωή, Αθήνα. Ενώ εμείς φτωχοί άνθρωποι δεν τολμάμε να σκεφτούμε τέτοια πράγματα. Συγεία. Υγεία σας. Και με τι ασχολείστε? Έχω κάτι κτηματάκια και το καλοκαίρι κάνω τις εκδρομές των παραθεριστών με τη βαρκούλα. Περίφημα, έχετε βάρκα. Αύριο ακριβώς σκόπευα να κάνω έναν περίπατο, να δω τις ομορφιές του νησιού. Θα είστε ελεύθερος? Ευχαρίστως. Τι ώρα προτιμάτε? Στις 9 ή μάλλον όχι, στις 10 καλύτερα. Όπως θέλετε. Θα σας περιμένω στην Εξέδρα. Εμένα μου επιτρέπετε, κυρία. Τι γίνεται με το ψάρεμα? Λοιπόν, Κωνσταντή. Είναι αυτή που ήρθε σήμερα από την Αθήνα. Μου ζήτησαν την πάω αύριο περίπατο με τη βάρκα μου. Έλα πάλι. Μεγάλο το ψάρι τη φορά, Κωνσταντή.
Τι πάθατε? Χτύπησα το πόδι μου. Βοηθήστε με λίγο. Πιάστε με καλύτερα. Ούχ, το πόδι μου δεν μπορώ να περπατήσω. Χτυπήσατε πολύ? Ναι, ναι, να γυρίσουμε αν είναι σοβαρό. Όχι, όχι, βοηθήστε με να πάω σε εκείνο το βραχάκι. Δεν τίποτα, θα μου περάσει. Σπύρο, τι έγινε ο Κωνσταντής? Δεν ήρθε καθόλου στο σπίτι. Μπλέξαμε χθες το βράδυ και αργήσαμε λίγο. Και σήμερα που είναι? Α, σήμερα την έψησε για καλά. Θα βγει το μεροκάματο. Πήρα αυτή την κυρία που ήρθε χθες από την Αθήνα και την πάει μια βόλτα με τη βάρκα. Μόνη της? Μα μου φαίνεται. Μόνοι τους οι δύο? Έλα πάμε, είναι αργά. Αύριο να με περιμένεις την ίδια ώρα με τη βάρκα να πάμε μια βόλτα. Έλα τσιμπούρα μου, έλα γιατί σ' αγαπώ. Μανώλη, ένα καφέ. Έφτασε! Λοιπόν Κωνσταντή, πώς θα πήγες, βγήκε. Άσε με Ζαργάνο, δεν έχω όρεξη. Συμβαίνει τίποτα? Τίποτα, τίποτα. Κάτι έχεις εσύ, για πες μου. Τι να σου πω ρε Ζαργάνα, μπερδεμένα τα πράγματα. Μου πρότεινε να με πάρει στην Αθήνα για τη φωνή μου. Τι έκανε λέει? Να, μου είπε πως η φωνή μου είναι σπουδαία. Πως πρέπει να την καλλιεργήσω. Και πως θα γίνω πλούσιος και διάσημος. Λογαριάζεις, όλα γίνονται. Και να σου πω το σκέπτομαι. Μεγάλο σαν το Κωνσταντή και θα τα παρατήσεις όλα εδώ έτσι έρημα. Μα πρόκειται για το μέλλον μου. Και η ζωήτσα? Αυτή σκέπτομαι περισσότερο. Από χτες πάνε να σπάσει το κεφάλι μου. Απ' τη μια μεριά η τύχη που μου πέφτει στον δρόμο και απ' την άλλη πάλι αυτό το άμυρο. Ξέρω εγώ, νοικοκύρης είσαι. Κάνε όπως καταλαβαίνεις. Είδες τη ζωήτσα σήμερα? Όχι. Από το πρωί ψάχνα να σε βρει. Έλα, σήκω τώρα. Πάμε κάτω στον κάβο. Η ζωήτσα έπιασε στέκει στη βάρκα και σε περιμένει. Εγώ φεύγω. Κοίταξε μην πεις τίποτα στο κορίτσι και το φαρμακώσεις. Σκέψου πρώτα. Ζωήτσα, τι θέλεις εδώ τέτοια ώρα? Για σένα ήρθα, Κωνσταντή. Ψάχνω από το πρωί να σε βρω. Τι γίνηκες? Είχα ένα μπελάτη. Πελάτη ποιον? Ένα μπελάτη. Γιατί μου λες ψέματα? Ήσουν με αυτή που ήρθε χθες από την Αθήνα. Πελάτης δεν είναι κι αυτή? Ναι, βέβαια. Και καλώς μάλιστα. Αφού σε παίρνει και χάνεστε οι δυο σας μόνοι όλο το πρωί. Τις ξέρω εγώ αυτές, τις δίθεν μεγάλες κυρίες. Ναι, είσαι καλά μου φαίνεται. Τι είναι αυτά που λες? Ξέρω εγώ τι λέω. Τι θέλεις εσύ με αυτή τη γυναίκα? Τι ζητάει από σένα? Ας πάρει έναν άλλον να κάνει τον περιπατό της. Να χάσω μια τέτοια πελάτη? Στείλε το Ζαργάνα. Δεν θα μου πεις εσύ τι θα κάνω? Κωνσταντί μου, αν μ' αγαπάς, μην ξαναπάς με αυτή τη γυναίκα. Κάτι μου λέει μέσα μου πως θα μας κάνει κακό. Α, μα να σου πω, για κάνε μου τη χάρη. Ώστε θα ξαναπάς. Αν το κάνεις αυτό να μην μου ξαναμιλήσεις. Να τα μας έχουμε και φοβέρες τώρα. Λοιπόν θα πάω και κάνω πως σου αρέσει.
δεν τα απεφάσισες στα σοβαρά να φύγεις? Τι να κάνω. Βλέπω πως εκεί είναι το μέλλον. Έπειτα να σου πω, βαρέθηκα αυτή τη μίζερη ζωή. Δεν είναι αυτός ο λόγος, Κωνσταντί. Κάτι άλλο είναι και μου το κρύβεις. Ρε, μήπως ξεμυαλίστηκες με αυτήν? Δεν πιστεύω να κάνεις αυτή την τρέλα, Θα φύγω Ζαργάνα, τα αποφάσισα. Κάνε όπως καταλαβαίνεις. Εγώ σαν φίλος σου δίνω μια συμβουλή. Να καθίσεις στη δουλειά σου και μην αφήσεις την ευτυχισμένη ζωή που σε περιμένει κοντά στη ζωή σου. Αυτά δεν είναι για ανθρώπους σαν και εμάς. Ζαργάνα, μια φορά μόνο η τύχη έρχεται στη ζωή του ανθρώπου. Και σήμερα δεν πρέπει να την κλωτσίσω. Θα αποκτήσω δόξα, χρήμα. Θα έχω τι θέλω. Μωρέ, σου έχει γανώσει, βλέπω, για καλά το κεφάλι. Έλα τα συγκαλά σου, μην τύχει και αργά όταν μετανιώσεις. Μην κουράζεσαι, Σπύρο, απόψε θα φύγω. Φεύγεις? Να κι είσαι αποφασισμένος να φύγεις, Κωνσταντί, στο καλό. Σου έχουμε να πετύχεις. Μη μας ξεχνάς. Ζωήτσα! Ζωήτσα! Τι τρέχεις, Ζαργάνα? Θέλω να σου μιλήσω. Ξέρω για τον Κωνσταντί. Φεύγει απόψε με αυτήν και πρέπει να τον εμποδίσεις. Γιατί αν το κάνει αυτό είναι καταστροφή του. Και τι μπορώ να κάνω εγώ? Του τα είπα χτες. Έπεσε στο λαιμό του. Τον παρακάλεσα, έκλαψα. Μα αυτός είναι αποφασισμένος. Τον έχει ξεμυαλίσει. Δεν πας να τη βρεις και να τους εξηγήσεις. Ασφαλώς της το έχει κρύψει πως είναι αρμονιασμένος. Μα θέλεις να πιάσω τόσο χαμηλά? Να πάω να παρακαλέσω μια γυναίκα? Πρέπει, Ζωήτσα, πρέπει. Για το καλό το δικό του. Για την ευτυχία σου. Την ευτυχία μου. Ας είναι. Θα κάνω και αυτή τη θυσία. Πρόσω, ειδοποίησες να πάρουν τις βαλίτσες? Μάλιστα, κυρία. Ορίστε. Μάλιστα, εδώ είναι. Μια στιγμή παρακαλώ. Μια δεσποινή είναι κάτω και ζητά να σας δει. Ποια είναι? Πώς λέγεται η δεσποινή? Κάποια Ζωήτσα, επιμένει να σας δει προσωπικώς. Ζωήτσα? Δεν τη γνωρίζω. Ας έρθει επάνω. Οδηγήστε τη δεσποινίδα επάνω παρακαλώ. Πρόσω, όταν τελειώσεις να φροντίσεις για τα εισιτήρια. 3, όπως σου είπα. Μείνετε ήσυχοι, κυρία. Την κυρία Λαμπρίτου, παρακαλώ. Περάστε, σας περιμένει. Με ζητήσατε, δεσποινής? Σας ακούω, τι θέλετε? Ώστε φεύγετε. Δεν καταλαβαίνω, τι θέλετε να πείτε? Είμαι η ερβωνιαστικιά του Κωνσταντί. Του Κωνσταντί? Λοιπόν? Ξέρω πως φεύγετε απόψε. Δεν πρέπει να τον πάρετε μαζί σας. Δεν είναι τίμιο να τον χωρίσετε από μένα. Σας επαναλαμβάνω, δεσποινής, δεν καταλαβαίνω. Κυρία, συλλογιστείτε. Είμαι μια φτωχή κοπέλα. Δεν έχω τίποτα άλλο στον κόσμο από τον Κωνσταντί. Σας παρακαλώ, αφήστε τον σε μένα. Μη μου κάνετε ένα τόσο μεγάλο κακό. Το ξέρω. Δεν μπορώ να παλέψω με εσάς. Είστε ωραία, πλούσια. Κι εγώ είμαι ένα φτωχό κόριτσο. Μη μου καταστρέφετε την ευτυχία μου. Δυστυχώς, δεσποινής, δεν μπορώ να σας φανώ χρήσιμος. Μα δεν έχετε καρδιά. Δεν αγαπήσετε ποτέ σας. Πώς μπορείτε να καταστρέψετε έτσι μια ευτυχία? Δεν μπορεί να τον αγαπάτε. Εσείς χθες ακόμα τον γνωρίσατε.
Είναι ένα καπρίζ. Σας παρακαλώ, τελειώνετε. Με απασχολείτε και δεν έχω καιρό. Έστω. Έπρεπε όμως να με νιώσετε. Ήρθα με την ελπίδα πως θα βρω μια γυναικεία καρδιά και βρήκα ένα βράχο. Κερδίζετε το παιχνίδι σε έναν άνισο αγώνα. Αφήνετε στην καρδιά μου μια πληγή που δεν θα κλείσει ποτέ. Θα ζήσω με μόνη την ανάμνηση εκείνου που λατρεύω. Και εύχομαι να μην ταράξει ποτέ την ευτυχία σας παρόμοια τύχη. Ξέρετε, κυρία, δεν θέλω να σας ενοχλήσω περισσότερο. Καλή τύχη και κάντε τον όσο μπορείτε πιο ευτυχισμένον, γιατί του αξίζει.
Έλα, παιδί μου, μη μου σπαράζεις την καρδιά. Έλα, πάμε. Έλα. Έλα, ησύχασε. Τι μέρα είναι σήμερα? Τι μέρα? Σήμερα συμπληρώνεται ακριβώς ένας χρόνος που έφυγες από το νησί. Ένας χρόνος, αλήθεια. Μια ολόκληρη ζωή. Μια καινούρια ζωή για σένα. Και πόσο προόδευσες. Σε λίγο θα γίνεις διάσημος. Ναι. Και όλα αυτά τα χρωστάω σε σένα. Μ' αγαπάς? Ρωτάς. Πρέπει να μ' αγαπάς, Μιράντα. Εγώ ήμουν ένα παιδί του λαού. Με έβαλες σε έναν κόσμο που δεν μπορώ να σταθώ αν δεν νιώθω και σένα κοντά μου. Έπειτα για χατήρι σου... Για χατήρι μου? Καμιά φορά συλλογίζομαι το κακό που έχω κάνει στη ζωήτσα. Μα όχι, όχι. Εσύ είσαι πια για μένα. Εσύ. Εμπρός. Τις εφημερίδες, κυρία. Για να δούμε τι λένε. Κοίταξε, Κωστάκη, τι γράφει εδώ για σένα. Η εξαιρετική φωνή του κυρίου Κώστα Μαυρίδη εξακολουθεί να απασχολεί τους μουσικούς κύκλους. Μετά ενός έτους σπουδάς, ο καθηγητής κύριος Χατζιαργυρίου τον παρουσιάζει δια πρώτην φορά στο ελληνικό κοινόν από του ραδιοφωνικού σταθμού Αθηνών. Μεθαύριον Σάββατον με πρόγραμμα εξαιρετικός ενδιαφέρον. Λέγεται ότι πρόκειται περί πραγματικής αποκαλύψεως
και ότι υπόσχεται πολλά για το μέλλον. Έτσι θα γραφτώ να έρθει αυτή στο νησί για να γίνει ο Κωνσταντής μεγάλος και τρανός. Φουκαριάρικο, θα μαραζώσεις. «15, 150, 165, 45 και 45, 90 για το ειστήριο. Τα ρέστα φτάνουν. Δρόμο για την Αθήνα». Κυρία! Τι συμβαίνει, Φρόσο? Ένα γράμμα από τον κύριο Μίμη. Ο κύριος Κώστας πού είναι? Στο σαλόνι και διαβάζει. Καλά πήγαινε. Εγώ πάω να κάνω μερικά ψώνια. Μετά θα πάω στις κυρίες Παπαντονίου για το τσάι. Θα σ' ακούσουμε εκεί από το ραδιόφωνο. Σου εύχομαι καλή επιτυχία. Όσο θα ήθελα να μπορούσες να βρίσκεσαι κι εσύ μαζί μου. Θα μου δίνεις κουράγιο. Όταν δεν είσαι κοντά μου φοβάμαι πως... Μη γίνεσαι, παιδί. Θα είναι να με σκέφτεσαι την ώρα που θα τραγουδάς και όλα θα πάνε περίφημα. Μετά την εκπομπή να έρθεις εδώ. Θα περάσω να σε πάρω με το αυτοκίνητο. Θέλω να γιορτάσουμε απόψε την επιτυχία σου. Την επιτυχία μας. Γεια σας, παιδιά. Γεια χαρά. Καλώς το Σουλτούκα. Παιδιά, απόψε θα πάμε όλοι στο Σταμάτη. Δεν πιστεύω να λείψει κανένας. Θα κεράσεις? Ό,τι θέλετε. Τι, γιορτάζεις? Γιορτάζω. Γιορτάζει όλο το νησί. Ο Κωνσταντής θα τραγουδήσει απόψε στο ράδιο και ο Σταμάτης έβαλε ραδιόφωνο στην ταβέρνα του για να τον ακούσουμε. Ποιος το περίμενε? Ο Κωνσταντής να γίνει μεγάλος και τρανός. Φτάνει να έχεις τύχη. Χάθηκε και εκείνος ο Ζαργάνας. Κύριε Κώστα, κάποιος κύριος Ζαργάνας που λέει πως είναι φίλος σας από το νησί θέλει να σας δει. Ο Ζαργάνας. Φέρ' τον λίγο εδώ.
Κωνσταντή! Πώς από εδώ? Ήρθα για σένα. Πάμε κάπου να καθίσουμε. Έχω να σου μιλήσω. Έλα, κάθισε εδώ. Κάθισε. Μόνο την τύχη πρέπει να περιμένει κανείς για να σας δει, αγαπητοί φίλοι. Έχετε εξαφανιστεί τελείως. Τι να γίνει, μερικές ασχολίες. Ναι. Παρακολουθώ άλλωστε το κατόρθωμά σας και απόψε θα τον ακούσω στο ραδιόφωνο. Αλήθεια, τι θαύμα. Εγώ δεν πίστευα ποτέ πως το δυνατόν ένας ασήμαντος ψαράς να γίνει ξαφνικά ένας διάσημος καλλιτέχνης σε τόσο μικρό διάστημα. Μα είναι ταλέντο. Ασφαλώς. Η επιτυχία όμως οφείλεται μόνο σε εσάς, στη δύναμη της γυναίκας. Με κολακεύετε. Σας παρακαλώ, αυτή είναι η αλήθεια. Με συγχωρείτε, είμαι λίγο βιαστική. Με περιμένω στις κυρίας Παπαντονίου. Τι ευχάριστο σύμπτωσης. Θα συναντηθούμε και πάλι. Είμαι προσκεκλημένος κι εγώ για το τσάι. Au revoir. Au revoir, κύριε Μεσαβή. Όλα αυτά τώρα μπορεί να είναι για σένα κουβέντες στο αέρα. Εγώ όμως το χρέος μου το έκανα. Μα στα αλήθεια, Κωνσταντή. Για πες μου, έσβησε έτσι τόση σου αγάπη που είχες στη Ζόητσα? Εγώ που σε ξέρω καλά δεν μπορώ να το πιστέψω. Για ρώτα την καρδιά σου. Και αν έχει μείνει κάτι για αυτήν, γράφει τις 2 λόγια. Δώσ' της μια ελπίδα. Ξέρεις, ο πατέρας της έπεσε στα ρούχα. Τι λες? Το κτύψαν ρευματισμοί. Λεφτά δεν υπάρχουν. Και άμα δεν υπάρχουν τούτα, το μαράζι είναι ακόμα πιο μεγάλο. Είναι κρίμα να χαθεί τάμιρο γιατί σ' αγάπησε με την καρδιά του. Όλο κλαίει και παρακαλά την Παναγία για σένα. Έχει πάντα μια κρυφή ελπίδα πως μια μέρα θα γυρίσει κοντά της. Τι τα θέλεις? Μου φαίνεται πως μαζί μας στο νησί με τη Ζόητσα καλύτερα τα περνούσες. Ξενιασιά, αέρας καθαρός, καλή καρδιά, τραγούδι και ξεφτώχεια. 2 μέρες έχω εδώ στην Αθήνα και πιάστηκε η ψυχή μου από την άσφαλτο και τα αυτοκίνητά σας. Και τι να σου πω, ρε Κωνσταντή, με αυτά τα μεταξωτά που κάμισα. Και τα ζούπα μου πες, μοιάζει με βάρκα που τραβάει ένα μουλάρι στη δεριά. Τι είναι αυτά που λες, Αργάνα? Να με συμπαθάζετε, είναι αστείο σου είπανε. Και πότε για το νησί? Απόψε κιόλας. Τι δουλειά έχω στην Αθήνα. Αλήθεια. Τι ώρα θα τραγουδήσεις στο ραδιόφωνο? Μα σε μια ώρα πρέπει να είμαι εκεί. Σ' αφήνω, Κωνσταντή. Σκέψου καλά αυτά που σου είπα και κάνε όπως νομίζεις. Γεια σου. Και καλή επιτυχία. Ευχαριστώ, Ζαργάνα. Καλό ταξίδι. Και χαιρετισμούς σε όλους.
Ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών. Θα μεταδοθεί ελαφρό ελληνικό τραγούδι υπό του τενόρου κυρίου Κώστα Μαυρίδη. Σε περιμένω, ταγκό. Τραγουδούσαμε μαζί οι δυο με φίλια τρελά τους αγαπώ. Βρω στο τζάκι τώρα μοναχός με τη φωτιά στην πλόκα και το φως με μια παλιά δική σου ζωγραφιά στη μοναξιά μοναδική μου συντροφιά. Παλιά μας κουτί φωλιά το περασμένα με νοσταλγία ζητάει η καρδιά μου τα φιλιά με λόγια πλάνα με να βρω ξανά. Να βρω ξανά. Και τώρα ο τενόρος κύριος Μαυρίδης θα τραγουδήσει μια βαρκαρόλα του νησιού του, στη Βάρκα. Τα δύο σου μάτια πάντα ζητώ τα γλυκά. Όλα τα άστρα ψάχνω στον ουρανό, δεν βρίσκω σαν αυτά λαμπερά μου μαγικά. Σαν τα μάτια τα δικά σου
όταν γυρνώ τα δυο σου μάτια πάντα ζητώ, αγαπώ. Νοσταλγώ τα γλυκά σου φιλιά, λαχταρώ τη θερμή σου αγκαλιά. Το αγέρια παλαψιθυρίζει, το παλιό μας ρομάντζο θυμίζει, τα τρελά, τα φιλιά, τη χαρά, στη βαρκούλα μαζί σου χαρά. Νοσταλγώ και ζητώ τη θερμή αγκαλιά. Τα γλυκά σου πάθα φιλιά. Τρελά, τα φιλιά, τη χαρά, στη βαρκούλα μαζί σου ξανά. Νοσταλγώ και ζητώ τη θερμή αγκαλιά. Τα γλυκά σου πάθα Ζωήτσα. Ήταν υπέροχος. Μάλιστα, καιρό είχαμε να ακούσουμε τέτοια φωνή. Και να φανταστεί κανείς πως μόνο ένα χρόνο σπούδασε. Με αυτή τη φωνή ασφαλώς θα κάνει μεγάλη καριέρα. Αγαπητή μου Μιράντα, όλος ο κόσμος την ήξε τρελαμένος με τη φωνή του. Ήταν πράγματι μια καλλιτεχνική αποκάλυψη. Τι λέτε κι εσείς, κύριε Μεναρδί? Συμφωνώ απολύτως μαζί σας. Είμαι καταγοητευμένος. Προσέξατε με τι έκφραση είπε το τελευταίο του τραγούδι. Θαύμα, θαύμα. Με συγχωρείτε μια στιγμή. Είμαι εξαιρετικά ευχαριστημένος που βλέπω την ευτυχία ζωγραφισμένη στο πρόσωπό σας. Την ευτυχία μου αυτή την οφείλω σε εσάς, γιατί εσείς είσαστε η αφορμή που τον γνώρισα. Γι' αυτό θέλω απόψε να γιορτάσουμε οι τρεις μας την επιτυχία του. Πολύ ευχαρίστως. Σύμφωνοι λοιπόν. Θα φύγουμε μαζί, θα σας πάρω με το αυτοκίνητό μου. Θα περάσουμε από το σπίτι να πάρουμε τον Κώστα και μετά θα μας πάτε εσείς όπου θέλετε.
Μια μέρα θα γύρισες κοντά μας. Μα δεν το φανταζόμουν τόσο γλίγορα. Είχες δίκιο, Ζαργάνα. Η Αθήνα δεν είναι για μας. Ρε Κωνσταντή, και ποιος θα το περίμενε. Ρε Σπύρο, νομίζεις πως θα με συγχωρήσει πότε η Ζωήτσα. Τι λες ρε, Ανάσταση θα γίνει στο νησί. Επιτέλους, να δω κι εγώ από κοντά τον άνθρωπο της ημέρας. Λίγη υπομονή. Μου επιτρέπετε? Παρακαλώ. Μα τι έχετε αγαπητοί φίλοι, τι σας συμβαίνει? Η τύχη με κυνηγάει. Πάντα φοβόμουν να μην πως τον χάσω. Δεν φανταζόμουν όμως τόσο γρήγορα. Με μια αφηρημάδα μου κατέστρεψα το όνειρο της ζωής μου. Μα πραγματικά τον αγαπάτε? Έναν ψαρά? Τι μπορούσε να σας δώσει στη ζωή αυτό το παιδί? Νομίζω πως η τύχη δεν σας κυνηγά. Μάλλον σας ευνοεί. Εσείς χρειάζεστε έναν άντρα σοβαρό, με καρδιά, που να σας νιώθει, που να μπορεί να σας δημιουργήσει ένα φωτεινό και ευτυχισμένο μέλλον. Αν θέλατε, θα σας ήμουν τόσο αφοσιωμένος και θα έκανα το κάθε τι για να ξεχάσετε αυτό το καπρίτσο. Καπρίτσιο. Μα δεν καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο πολύ τον αγαπώ. Βαρκούλα μαζί σου ξανά, νοσταλγώ και ζητώ